το νούμερο 1 έχει έρχεται τώρα. Νούμερο 2. Γεια σου Κούκλε. Καρμπουρέιτορ πίσω. Μανέτα. Είμαστε 90 μίλια το διάδρομο. Κρατάμε να πάει ταχύτητα 80. Κρατάς μέσα, δεν χρειάζεται να πάει κάτω. Εντάξει. Μόλις φτάσει 80, φλαπς 10. Χέρι κάτω. Το αφήνεις να κατεβαίνει με 70-75. Ωραία, εκεί. Τι ωραία που πάει. Ελέγχεις την τελική, μπορεί να έχετε κάποιος που να είναι και ασύρματο ή κάτι να έχει κάποιο πρόβλημα. Να μην το δυσκολεύσει. Παραμένεις κάθετα με το διάδρομο και εδώ αρχίζεις απαλά να μπαίνεις μέσα, με χέρι και με πόδι. Ταχύτητα 70 με 75. Εντάξει. Μετά να πάμε πιο γρήγορα, να συρθούμε πάνω από το διάδρομο, όπως θα γίνει τώρα. Να κατεβάζουμε λοιπόν και άλλα φλάψη, 20 λίρες. Και εδώ παίζουμε με χέρι και με πόδι για να το κατεβάσουμε, γιατί το έχει... Καταλάβεις τι μας κάνει. Κοίτα πόσο μας κρατάει. Έτσι γίνεται. Εκτερμικό. Το πάμε αυτά, πάμε χέρι πόδι. Και συνεχίζουμε. Πάμε μέχρι κάτω από ό,τι βλέπω. Εντάξει, το σώσει. Θα κατέβουμε, κάποια στιγμή. Εντάξει. Εδώ το κρατάμε τώρα, γιατί έχει πάρει φόρα αυτό. Το κρατάμε, να πέσει ταχύτητά του. Εκεί. Ήρεμα. Έτσι. Έχει αγριέψει ο άνεμος. Είναι όριος. Άσχετα τι λέει η κυρία. Το Alpha Echo Whiskey στο φύγε βασικό και το Tango. Alpha Echo Whiskey τελική 2 για το Tango στον 21, 160 μοίρες, 6,1. Είναι όριος ο άνεμος. Επιταχύνεται ασφαλώς στην ελευθέρωση, κρίνεται δεξιά. Και στο 03 ούριος είναι. Ούριος και ανεμούριος. Αλφα Ταβλής και ελεύθερος στάση.
στο 03. Στο 03 ο άνεμος είναι από 152, 15 με 15. Στον 21 από 120, 175 με 13. Για το Alpha Echo Whiskey αρνητικό, μπορούμε να συνεχίσουμε στο 21. Αυτός θα κάνει τα δικά μας, τα ίδια κάνει. Κοιτάξτε όπως το φέρει και αυτός. Έτσι το είναι αυτό. Ναι, όπως κάναμε και εμείς, τα ίδια κάναμε και εμείς. Εδώ πέρα θα πιάσει. Εδώ μπροστά θα κουτίσει, θα σταματήσει. Βλέπεις, τους είπα ότι θα πιάσει, ακριβώς το ίδιο κάναμε και εμείς αυτό. Φεύγει, κάνει το άλλα. Δεν κοίταξε το ανεμούριο, γυρνάει προς τα εδώ. Ναι, είναι προς τα εδώ. Εντάξει, μαλάκες. Τα έχουμε συνηθίσει αυτά, Αν μας έβγαινε από κάτω θα γλύφαμε, θα ερχόμαστε ούτε που θα το καταλαβαίνατε. Τώρα μας ταλαιπωρείς, δεν είναι καλή προσγείωση αυτή. Η προσγείωση αυτή είναι, έρχεσαι και δεν κάνεις, τώρα κάνα μετά. Ότι δίνουν αυτά. Ευχαριστηθήκατε, παιδιά. Ναι, πολύ ωραίο. Εντάξει. Λίγο βέβαια, εντάξει. Αυτό ποτέ δεν είναι πολύ. Άμα έχεις είναι ένεση. Άμα έχεις εντάξει, την αρρώστια δεν περνάει με τίποτα αυτή η αρρώστια. Πετάτε πολλά χρόνια.